Χαίρετε. Να ευχηθώ και εγώ καλή Σαρακοστή, καλόν αγώνα και να ευχαριστήσω τους Ποντιακούς Συλλόγους οι οποίοι μου έκαναν την τιμή και με κάλεσαν, αν και μη ποντιακής καταγωγής, αλλά όλοι είμαστε Έλληνες, όλοι είμαστε Ρωμνοί. Τα δύο χαίρε θα γιορτάσουμε μεθαύριο. Το πρώτο χαίρε προφέρεται από τα χείλη του Αρχαγγέλου. Χαίρε και χαριτωμένη ο Κύριος Μετασού. Το δεύτερο από τον εθνικό μας ποιητή. Χαίρε ο χαίρε Λευτεριά. Δυο λευτεριές ματόβρεχτες, παιδιά μεγάλου κόπου, η λευτεριά του Έλληνα και η λευτεριά του ανθρώπου, ψάλλει και ο Παλαμάς. Όμως στον τόπο που κρεμούσαν οι καπεταναίοι τάρματα, κρεμούν οι γύφτοι τα ταούλια, λέει μια παροιμία του λαού μας. Αυτή η παροιμία μου έρχεται στο νου όταν αναλογίζουμε τούτες τις ακατεμένες μέρες το άφραστον θαύμα του 21. Η οικονομία του Θεού και το καριοφύλι του Κολοκοτρώνη και των άλλων ηρώων μας απελευθέρωσαν πριν από 192 χρόνια. Η οικονομία των τωρινών, γρεκύλων της σήμερων όπως τους ονόμαζε ο Παπαδιαμάντης, και των ξένων συμμοριών Δούνουτου και Τρόικας ακυρώνουν δυστυχώς την Επανάσταση του 21. Παραπέμπω στα λόγια μιας μεγάλης ηρωίδος της καπετάνισσας Μπουμπουλίνας του 21. Έχασα το σύζυγό μου, ευλογητός ο Θεός. Ο μεγαλύτερος γιος μου έπεσε ηρωικά με τα όπλα στα χέρια, ευλογητός ο Θεός. Ο δεύτερος γιος μου, 14χρονος στην ηλικία, μάχεται γενναία μαζί με όλους τους Έλληνες και πιθανώς να βρει και αυτός ένδοξο θάνατο. Ευλογητός ο Θεός. Κάτω από το σταυρό θα χύσω κι εγώ αν χρειαστεί το αίμα μου. Ευλογητός ο Θεός. Αλλά θα νικήσουμε και δεν θα αφήσουμε πίσω μας δούλους τους Έλληνες. Αυτό είναι νομίζω το κληροδότημα του 21. Το να ζούμε ελεύθεροι, ακόμη και φτωχοί όπως και οι πρόγονοί μας. Αλλά ελεύθεροι. Και όχι υποταγμένοι όπως μας κατάντησαν οι ανίκανοι κυβερνήτες, όπως ονομάζει και ο Μακρυγιάννης. Ζούμε, κυρίες και κύριοι, μια νέα τουρκοκρατία, ύπουλη και δολερή. Τα παιδιά μας, τα καλύτερα μυαλά, λαιλατούνται από τους ξένους. Και ας τα σπούδασαν οι γονείς τους με αίμα και δάκρυα. Οι Έλληνες αυτοκτονούν, γιατί είναι περήφανος λαός. Λάθος όμως μέγα. Ο Έλληνας πολεμά. Ο εθνικός μας ύμνος, να το ξέρετε αυτό, δεν είναι ύμνος προς την Ελλάδα, είναι ύμνος προς την ελευθερία. Ελλάς και ελευθερία είναι λέξεις ταυτόσιμες. Είχαμε πρόσφατα και αυτό το γεγονός στη Λάρισα, με τα 3 καμένα παιδιά, τα 3 νεκρά παιδιά, τα 2. Δυστυχώς χάνεται ο ανθός της Ελλάδος εξαιτίας της περίφημης, υπερηβόητης και επικίνδυνης οικονομικής κρίσης. Μάιος του 1453-29, θρήνος, κλαθμός και οδυρμός και στεναγμός και λύπη, θλίψης απαρηγόρητος έπεσε της Ρωμαίης. Εχάσασαν το σπίτι τους, την πόλη, την Αγία, το θάρρος και το κάφημα και την απαντοχή τους. Δακρύζει η υπέρμαχος στρατηγός του γένους η Παναγία μας, διότι αλώνεται η πόλη της. Τόση όμως ήταν η αγάπη του λαού προς τη δέσποινά του, ώστε δεν ζητά ο ίδιος παρηγοριά, αλλά σπέβδει να την παρηγορήσει, ρίχνοντας ταυτόχρονα και το σπόρο για επανάσταση. Σώπασε, κυρία Δέσποινα, και μην πολυδακρίζεις, πάλι με χρόνους, με καιρούς, πάλι δικά σου θα είναι. Δικά σου είναι το σωστό. Όταν έχει η Παναγία, βεβαίως, είναι και δικά μας. Ενώ, όπως στην εποχή μας, το αντίστροφο δεν είναι βέβαιο. Έπεσε η πόλης και έλαμψε το γένος. Πάντα τα ένδοξα ημών κατέπεσαν, θρηνεί ένας χρονογράφος. Χάθηκαν τα ένδοξα, αλλά προβάλλει η πονεμένη Ρωμιοσύνη, το γένος. Στον τόπο του θνητού αυτοκράτορα ανακηρύσει ευθύς νέο αυτοκράτορα, αθάνατο, τον είπαν μαρμαρωμένο βασιλιά, και για θρόνο του υψώνει ένα τάφο. Και πού τοποθετεί αυτόν τον ταφόθρονο? Στη βεβηλωμένη της Ορθοδοξίας Ακρόπολη, κάτω από τους στόλους της Αγίας Σοφιάς. Η Ορθόδοξη Εκκλησία, ο Κυριναίος του γένους, σηκώνει το σταυρό της αιχμαλωσίας. Γι' αυτό τη σημαία του 21 τη σηκώνει ένας επίσκοπος και από κάτω είναι γονατισμένη
οι ξακουστοί πολέμαρχοι. Το Ράσο έπρεπε να κρατά το λάβαρο της Επανάστασης, γιατί η Εκκλησία, το Ράσο ήταν η εθνική σημαία του γένους στα χρόνια της Σκλαβιάς. Η ελληνοσότηρα Εκκλησία μας στάθηκε ο Σίμωνο Κυριναίος του λαού μας, πράγμα που δεν μπορούν να το χωνέψουν πολλοί γενίτσαροι της σήμερον, κυρίως οι γενίτσαροι που υποδίονται και τους ιστοριογράφους. Ο λαός μας έβλεπε την Εκκλησία, την περίοδο της τουρκοκρατίας και του αγώνα και τα τραγουδούσε αυτά. Λέει ένα δημοτικό τραγούδι του 21. «Χαρά που το έχουν τα βουνά, τα κάστρα περηφάνια, γιατί γιορτάζει η Παναγιά, γιορτάζει και η πατρίδα, να βλέπει διάκους με σπαθιά, παπάδες με τουφέκια, να βλέπεις και το Γερμανό της Πάτρας στο Δεσπότη πως ευλογάει τάρματα και φιέται τους λεβέντες». Και το δημοτικό τραγούδι είναι αδιάψευστη πηγή αλήθειας. 2 Μαρτίου του 1461 και το τελευταίο προπύργιο της Ρωμιοσύνης, η αυτοκρατορία των μεγάλων κομινών του Πόντου πέφτει στα χέρια των αγαρινών Τούρκων. Η ωραιότατη τραπεζούντα, η κτιστήσα από τον 8ο π.Χ. αιώνα από τους συνοπείς, διώνεται και οι κάτοικοί της εξαντραποδίζονται. Ο ανθός της πόλης καταλήγει ή στα χαρέμια ή στα τάγματα των φοβερών γενιτσάρων. Θρηνούν οι Ρωμιοί του Πόντου. Αλλή εμάς και βάει εμάς πάρθενη Ρωμανία. Κλαίει και ο Άι Γιάννες ο Χρυσόστομον. Όμως, εδώ είναι εκπληκτικό αυτό που συμβαίνει, όπως και στην περίπτωση της πόλης, της Κωνσταντινούπολης, ο λαός παρηγορεί ο ίδιος το μεγαλομάρτυρα Πατριάρχη. Δεν ζητά ο ίδιος παρηγοριά. Μην κλαις, Άι Γιάννε μου, και μη δερνοπισκάσαι, η Ρωμανία πέρασεν, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία και ρε πέρασε, ανθεί και φέρει κι άλλο. Είναι και αυτό ακριβώς όπως και στην πόλη, ο σπόρος που πέφτει και η ελπίδα για την ανάσταση του γένους. Πάλι δικά μας θα είναι, η Ρωμανία θα ανθίσει και πάλι. Αρχίζει όμως η μακρά περίοδος της αιχμαλωσίας. Όλες οι ελληνικές αυτοκρατορίες μία-μία που συστάθηκαν μετά την άλωση της πόλης πέφτουν στα χέρια των Τούρκων και κυρίως εξαιτίας των Φράγκων, και να έχετε πάντοτε υπόψη αυτά που γίνονται σήμερα. Η Δύση, η λεγόμενη Δύση, η Ευρώπη, αφού σφετερίστηκε, σύλλησε και κατέστρεψε το λεγόμενο Βυζάντιο, προσπάθησε τους επόμενους αιώνες να αλώσει και πολιτιστικά τον Ελληνισμό. Η καθημάς Ανατολή, η Ρωμιοσύνη, καθυβρίζεται, υποτιμάται, η συμβολή της στον ευρωπαϊκό πολιτισμό αποκρύπτεται. Για 400 και 500 και 600 χρόνια, αν υπολογίσουμε και τη Θράκη, οι Ρωμνοί, εκτός από το μαχαίρι του Τούρκου, υπομένουν και τις ιεραποστολικές ορδές των Λατίνων, των ιεραποστόλων του Πάπα. Τρώνε τα θεριά, αλλά μένει και μαγιά. Το 1962, ο Ουνίτης Πατριάρχης Μάξιμος ο Τέταρτος, Ουνίτης σημαίνει αυτός ο οποίος επιθυμεί την ένωση των εκκλησιών, ψευτοένωση βεβαίως, υπό την αρχηγία του Πάπα, ομολόγησε κοινικότατα στη Δεύτερη Βατικάνιο Σύνοδο το εξής. Ο Σουλτάνος ζητούσε από τους Έλληνες φόρους και δοσήματα. Αντίθετα, η Λατινική Δύση αξίωνε το σώμα και την ψυχή, την υποταγή του πνεύματος, το στραγγαλισμό της ελευθερίας. Ή όπως το λέει ο Άγιος των Σκλάβων, ο Κοσμάς ο Ετωλός, «Και τι, άξιος ήτο ο Τούρκος να έχει βασίλειον, αλλά ο Θεός του το έδωκε δια το καλόν μας». Και γιατί δεν έφερε ο Θεός άλλον βασιλέα? Διότι ήξευρε ο Θεός πως τα άλλα ριγάτα, δηλαδή τα άλλα ευρωπαϊκά έθνη, μας βλάπτουν εις την πίστη. Και ο Τούρκος δεν μας βλάπει. Άσπρα χρήματα δώστου και καμπαλίκευσέ τον από το κεφάλι. Εδώ στην πολύπαθη λοιπόν Ρωμιοσύνη συνέβη το εξής ιστορικός πρωτόγνωρο. Να αγωνίζεται ένα έθνος να περισωθεί όχι από τον κατακτητή που δεσμεύει την ελευθερία του σώματος, αλλά από αυτούς που επιχειρούν να περιορίσουν την πνευματική του ελευθερία. Είναι οι λεγόμενες αλόπεκες του Σκότους. Έτσι τους ονόμαζε ο Ευγένιος Βούλγαρης τους Δυτικούς. Το γένος όμως δεν χάνεται, γιατί ακριβώς έχει την κυβωτό του που ονομάζεται Ορθόδοξης Εκκλησία. Συνηθίζουμε οι σύγχρονοι Έλληνες να γιορτάζουμε την επέτειο της Εθνικής Ανάστασης της Πανικενεσίας και να περιοριζόμαστε μόνο σε γεγονότα
που έχουν σχέση με τη δημιουργία του μικρού νεοελληνικού κρατηδίου. Έκανε μία ανοίξη ο κύριος Πρόεδρος της Παμποντιακής, ο εκπρόσωπος. Η Μικρά Ασία, ο Πόντος, εκεί που μέχρι το 1922 επιβίωνε ακρεφνής και σπουδαίος ελληνισμός, απουσιάζουν προκλητικά από τις επίσημες ιστοριογραφίες, με αποτέλεσμα να δημιουργείται η λαθεμένη άποψη πως οι Έλληνες του Πόντου, για παράδειγμα, παρέμειναν απαθείς και αμέτωχοι κατά την Επανάσταση. Ξέρουμε πολλά για την περίοδο της τουρκοκρατίας στον ελλαδικό χώρο και ο Πόντος, εκεί που κατοικούσε το ισχυρότερο ελληνικό φύλο, ένας στρατηγός σύμβουλος του Ελευθερίου Βενιζέλου, ο στρατηγός Καθενιώτης, έλεγε το εξής: «Είναι δε εις θέσιν πρίνσιπη το κακό, η καταστροφή. Είναι δε εις θέσιν οι Πόντιοι να αποτελέσουν τους φρουρούς του ελληνισμού. Εν πρώτης είναι έργον εις το οποίο έχουν συνηθίσει από αιώνων. Περιβαλλόμενοι εν διαπομακρύνσιτων από ξένα φύλλα, παλέοντες διαρκώς προς αυτά, αφομοιούντες παρά αφομοιούμενοι, αποτελούσει των ισχυρότερων τύπων της ελληνικής φυλής». Η απομάκρυνση του Πόντου είχε ισχυροποιήσει αυτό το πανάρχιο ελληνικό φύλλο. Τι έκανε λοιπόν ο Πόντος την περίοδο της τουρκοκρατίας και της σκλαβιάς? Μετά το 22, δυστυχώς, ίσως με έκπληξη έμαθαν πολλοί Ελλαδίτες ότι σφάγισαν 2 εκατομμύρια Έλληνες της Μικράς Ασίας, μεταξύ αυτών και οι Πόντοι, και άλλα 3 εκατομμύρια ήρθαν συνοστισμένοι στο λιμάνι της Σμύρνης, όπως έγραφε το... Δεν θέλω να μιλήσω άσχημα. Δυστυχώς, τιμήθηκε από την Ελληνική Βουλή με αξίωμα η γυναίκα η οποία πρόσβαλε και έφτισε κατάμωτρα όλον τον ελληνισμό. Πώς κατόρθωσαν αυτοί οι τελευταίοι Ρωμιοί να διατηρήσουν την εθνική συνείδηση ζωντανή για τόσους αιώνες? Κι όμως, ρεπούσε βεβαίως, εκεί στα βουνά και στα μοναστήρια του Πόντου επέζησε ο φορός του ελληνισμού ο Πόντος. Ένα τραγούδι της εποχής λέει: «Έρθεν ο Τούρκων ο κακόν και κόνεψεν στη χώρα, τα ομάλα οι παιδιάδες Τούρκ εγόμωσεν και τα βουνά λεβέντους». Πάνω στα βουνά του Πόντου οι κλέφτες, οι εσχιάδες, εσχιάς τουρκική λέξη, εκδικητές, κλέφτες δηλαδή, όπως ονόμαζαν, ανακουφίζουν τους πληθυσμούς από τις ατιμίες και τα κακουργήματα των Τούρκων. Πολλοί κάτοικοι, για να διαφυλάξουν την ορθόδοξη πίστη, καταφεύγουν στην θρησκευτική προσποίηση. Έχουμε χιλιάδες κρυπτοχριστιανούς. Σταυριώτες ονομάστηκαν, παίρνοντας το όνομα αυτό από το κατεξοχήν κρυπτοχριστιανικό χωριό, το Σταυρίν της Αργυρούπολης. Το μεγάλο ψυχικό δράμα του κρυπτοχριστιανισμού, μια κατάσταση μεταβατική των χριστιανών προς τον εξισλαμισμό, δυστυχώς, σε ορισμένες περιοχές της Μικράς Ασίας, κράτησε ολόκληρους αιώνες, από το δεύτερο μισό του 17ου αιώνα ως το 1856, τότε που δημοσιεύτηκε το περίφημο Χάτι Χουμαγιούν και εξασφάλισε το δικαίωμα, όπως προέβλεπε, αλλά δεν εφαρμόστηκε δυστυχώς, της ανεξιθρησκείας της εθνότητας της Τουρκίας. Στο σημείο αυτό θα αναφέρω το εξής τρακτικό στον Πόντο που έγινε το 1856 όταν επετράπη κατά κάποιο τρόπο η ανεξιθρησκεία. Στο Τσεβισλούκ της Ματσούκας αποφασίστηκε από τον Δήμαρχο και τον Μουλά, ο θρησκευτικός αρχηγός των Μαμαθανών, να προσέρχονται για μερικές μέρες από την Ανατολή μέχρι τη Δύση του Ηλίου όσοι από τους κρυπτοχριστιανούς ήθελαν να ομολογήσουν μπροστά τους δημόσια πως είναι χριστιανοί, ώστε δίπλα στα τουρκικά ονόματά τους να καταγραφούν και τα πραγματικά χριστιανικά ονόματά τους. Ήταν η τελευταία μέρα της καταγραφής και είχε δύσει πλέον ο ήλιος. Ο Δήμαρχος ετοιμάζεται να υπογράψει το πρωτόκολλο και να λήξει η διαδικασία. Τότε ο Μουλάς Βαϊοντζόγλου του λέει: «Μη βιάζεσαι, περίμενε λίγο». «Τι να περιμένουμε, ο ήλιος έδυσε και δεν υπάρχει κανένας», του απαντά ο Τούρκος Δήμαρχος. «Υπάρχει ακόμη ένας, και αυτός είμαι εγώ», απαντά ο Μουλάς. Και τον βλέπουν αποσβολωμένοι οι Τούρκοι να γράφει στον κατάλογο: «Γεώργιος Κυριτόπουλος, επάγγελμα ιερεύς». Αυτά ζούσε ο Ποντιακός ελληνισμός. Γνώριζε ότι μόνο η διατήρηση της ορθόδοξης πίστης
θα περιθωρήσει και την ελληνικότητά του. Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος βροντοφωνάζει ο Πόντιος αρχηγός της Επανάστασης του 21, της πρώτης Επανάστασης, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Πολλοί διακηρύττουν με ανδρεία την πίστη τους, το στέφανο του νεομάρτυρα τους αναμένει. Όπως γράφει και ο καθηγητής Απόστολος Βακαλόπουλος, η θυσία τους τόνωσε όχι μόνο το θρησκευτικό συνέστημα του λαού, αλλά και το πνεύμα αντίστασης απέναντι στους κατακτητές. Έτσι είναι ο μάρτυρες, στην πραγματικότητα ήταν και εθνομάρτυρες. Φτάνοντας το 1800, το σάλπισμα του πρωτομάρτυρα της Ελευθεριάς Ρήγα μεταφέρεται και στον Πόντο. Στον θούριό του αναφέρεται στους Πόντιους. «Λεβέντες μαυροθαλασσινοί, ο βάρβαρος ως πότε θένασας τυραννή». Μαύρη θάλασσα ο Πόντος, έτσι ήταν γνωστή την εποχή εκείνη. Και προσέξτε τον επιθετικό προσδιορισμό που χρησιμοποιεί ο πρωτομάρτυρας Ελευθεριάς μας. «Λεβέντες μαυροθαλασσινοί». Την ίδια εποχή 4.000 μπαφρέοι θανατώνονται από τους Τούρκους και ρίχνονται δεμένοι πιστάγωνα και πνίγονται στον ποταμό Άλλη. Περί το 1979 κάποια σκαπτικά εργαλεία έφεραν τα οστά αυτών των θυμάτων των Ποντίων στην επιφάνεια στην Τουρκία. Και πόσοι άλλοι, χιλιάδες, τα κόκαλά τους είναι σπαρμένα μέσα στη Μικρά Ασία. Είναι οι πρόγονοι του φίλου μας του Ερντογάν, οι οποίοι επιδίδονται κατά καιρούς στη μόνη τέχνη που τους διακρίνει, στη σφαγή και στην αρπαγή. Το 1814 ιδρύεται η Φιλική Εταιρεία. Αργότερα αρχηγός της ορίζεται ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Η Φιλική Εταιρεία ιδρύθηκε στην Οδυσσό. Η Οδυσσό στην εποχή εκείνη κατοικείται από 3.500 περίπου κατοίκους, εκ των οποίων οι 2.500 είναι ελληνικής καταγωγής και η πλειονότητά τους είναι ποντιακής καταγωγής. Ούτε λίγο ούτε πολύ, η μαγιά της Φιλικής Εταιρείας ήταν πόντιοι. Αυτά στα βιβλία δεν αναφέρονται. Έχουν την εντύπωση οι περισσότεροι Έλληνες, και είμαι σίγουρος γι' αυτό, ότι η Φιλική Εταιρεία ιδρύθηκε στην Πελοπόννησο. Οι Υψηλάντες ήταν μια από τις πιο αρχοντικές και παλές ποντιακές οικογένειες του φαναρίου της πόλης. Κατάγονται από την Υψηλή, ένα παλιό χωριό του Όφη, στον Πόντο. Την άνοιξη του 1821, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης κηρύσσει τον πόλεμο της ανεξαρτησίας στη Μολδοβλαχία. Από την πρώτη στιγμή της διακήρυξης περί ελευθερίας του Υψηλάντη, Έλληνες νέοι σπουδαστές σπέβδουν από διάφορα μέρη και οργανώνονται κατά τα πρότυπα του Ιερού Λόχου της Θήβας, με αρχηγό τον περίφημο Λασάνη. Πολλοί, ίσως οι περισσότεροι, ήταν πόντιοι. Στις 7 Ιουνίου του 1821, στο Δραγατσάνι πέφτουν οι περισσότεροι στο πεδίο της μάχης. Από τους διασωθέντες είναι γνωστά τα ονόματα 19 ποντίων αγωνιστών του Ιερού Λόχου. Ας σημειωθεί εδώ ότι ο Τούρκος Σουλτάνος κήρυξε τον Ιερό Λόχο ως ποντιακή στρατιωτική μονάδα και με την πρόφαση αυτή έσφαξε τότε τους προκρήτους της Αργυρούπολης. Επί 2 χρόνια οι κάτοικοι της Αργυρούπολης επιπλέον, αλλά και άλλων περιοχών του Πόντου, δεν είχαν δικαίωμα να παίρνουν νερό την ημέρα από τις βρύσες τους, έστω και αν αυτές βρίσκονται μέσα στην αυλή τους. Ερμηνεύοντας το Φιρμάνι, οδηγούμαστε με βεβαιότητα στο συμπέρασμα ότι ο Ιερός Λόγος αποτελούνταν στην πλειοψηφία του από πόντιους φοιτητές. Από την άλλη μεριά, οι πόντιοι ενισχύουν τον μεγάλο αγώνα και με χρήμα. Ένα σοβαρό παράδειγμα οικονομικής ενίσχυσης της Επανάστασης είναι και η περίπτωση του Λόγιου Ηλία Κανδύλη ή Κανδύλου, ποντίου στην καταγωγή. Από τη μεγάλη περιουσία του δώρισε 500 χρυσές λίρες Αγγλίας στον Αλέξανδρο Υψηλάντη. Θα ήθελα μία παρένθεση να πω δύο λόγια για την οικογένεια των Υψηλάντιδων. Ο Μακρυγιάννης, αδιάψευστη πηγή της Επανάστασης, γράφει: «Οι Υψηλάντες θυσίασαν πρώτα ζωή και πλούτη και θυμώνται Θεόν, πατρίδα και θρησκεία». Θυσίασαν πλούτη, θυσίασαν και ζωή. Και δεν υπάρχει ο μεγαλύτερος έπαινος από τα λόγια του στρατηγού, του πατριδοφύλακα στρατηγού. Όταν ανέλαβε ο Αλέξανδρος Υψηλάντης το 1820 τη Φιλική Εταιρεία, τα ταμεία ήταν εντελώς άδεια. Για τις πολεμικές επιχειρήσεις ξόδεψε ο ίδιος από την προσωπική του περιουσία 5 εκατομμύρια γρόσια. Ποσό τεράστιο για προσωπική περιουσία. Πέθανε ο μεγάλος ήρωας.
είναι στην ίδια σειρά με τον Κολοχοτρώνιο που ψηλάμε, να ξέρετε, που ονειρευόταν ανασύσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη. Αυτό ήταν το όραμα των αγωνιστών του 21. Αλλά οι αλόπικες τους σκότους, οι δυτικοί φίλοι μας που και σήμερα μας διώνουν, ήθελαν να περιορίσουν την Ελλάδα σε μια μικρή μόνο. Ήθελα να επαναλαμβάνω, όχι ανασύσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, γιατί αυτό θα ήταν ενάντια στα συμφέροντά τους ο Ελληνισμός μεγαλουργεί, αλλά ένα μικρό κρατήδιο με Πελοπόννησο και Στερεά Ελλάδα. Και το κατάφεραν. Εκεί εντάσσεται και η δολοφονία του μεγάλου, ίσως και μοναδικού Ρωμιού, κυβερνήτη Ιωάννου Καποδίστρια. Πέθανε λοιπόν ο μεγάλος ήρωας στις 19 Ιανουαρίου του 1828 στη Βιέννη, 36 μόλις χρονών. Τον είχε κλείσει αυτός ο αλητήριος Ανθέληνας, ο Μέτρινιχ ο Αυστριακός, σε φυλακή υγρό τάφο και η υγεία του είχε κλονιστεί ανεπανόρθωτα. Ο πιστός γραμματέας του Λασάνης μας έχει περιγράψει τις τελευταίες του στιγμές. Του μετέφερε το μήνυμα ότι ο Καποδίστριας πάτησε το πόδι του στην Ελλάδα. «Δόξασε ο Θεός», ψιθυρίζει ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, και το πρόσωπό του, αν και κάτοχρο και ετοιμοθάνατο, λάμπει. Έκαμε να σταυροκοπηθεί, αλλά η αδυναμία δεν τον άφησε. Αισθάνθηκε, γράφει ο Λασάνης, δυνατή ζάλη. Άρχισε να ψελίζει το Πάτερ ημών. Δεν το τέλειωσε και παρέδωσε την ψυχή του ο μεγάλος αυτός Έλληνας Πόντιος αρχηγός. Ο αδελφός του Δημήτριος, ο Αγνός, μία από τις πιο υπέροχες προσωπικότητες της Επανάστασης του 21, διορίζεται από τον Καποδίστρια στρατάρχη της Ανατολικής Ελλάδος και έδωσε την τελευταία και νικηφόρο μάχη του αγώνα στις 12 Σεπτεμβρίου του 1829, τη μάχη της Πέτρας. Ένας Υψηλάντης άρχισε τον αγώνα της ανεξαρτησίας και ένας Υψηλάντης τον τέλειωσε. Φιλική εταιρεία και Υψηλάντες αρκούν για να καταδειχθεί περίτρανα η τεράστια προσφορά του Πόντου στην εθεγερσία του 21. Και ο Δημήτριος πέθανε το 1832, λυπημένος κι αυτός, τότε είχαν έρθει οι πολιτικοί, οι Κολέκτηδες και οι Μαυροκορδάτηδες και παραγωνίστηκαν οι αγωνιστές και ήταν κι αυτός μόλις 39 ετών. Δεν έχουμε δυστυχώς πολλές μαρτυρίες για το θέμα της συμβολής του Πόντου στην Επανάσταση του 21. Όχι γιατί δεν συμμετείχε ο Πόντος, αλλά η ολοκληρωτική καταστροφή του ποντιακού ελληνισμού το 22 και πριν βέβαια, συνεπέφερε και καταστροφή των μαρτυριών. Σε γραπτά, κάει κατά πάντα. Σε γραπτά όμως κείμενα αγωνιστών του 21, πολλές φορές γίνεται μια για εκατοντάδες μαυροθαλασσινούς, τραπεζούντιους, συνοπείς αργυροπολίτες. Όλοι αυτοί οι μαχητές ήταν εθελοντές Πόντι που πολέμησαν γενναία για την απελευθέρωση της πατρίδας μας. Έδωσε λοιπόν και ο Πόντος τον φόρο τον αιματηρό για την ελευθερία της πατρίδας. Για 100 χρόνια από την Επανάσταση του 21 ανθούσε η ευλογημένη γη των Κομνηνών ως τη μαύρη ημέρα του 22 και μετά βέβαια η σιωπή. Τίποτε δεν πρέπει, γιατί και το επίσημο κράτος συνέχισε αυτή τη σιωπή, την άψογο στάση που συνεχίζει και σήμερα. Δεν πρέπει τίποτε να πούμε που να ερεθίσει τους Τούρκους. Η ελληνοτουρκική τους φιλία δεν πρέπει να διαταραχθεί με ασήμαντες λεπτομέρειες. Η ιστορία του ποντιακού ελληνισμού, τα μεγαλεία και οι άθροι της Ρωμανίας πρέπει να λησμονηθούν. Ανάγκη μεγάλη είναι να μάθει ο Ρωμιός σήμερα πως η ιστορική μνήμη είναι ασυμβίβαστη με την δολοφονική νέα τάξη πραγμάτων. Εκεί εντάσσεται και αυτό το κουρελούργημα που έγραψε η Ρεπούση. Να ξεχάσει ο λαός και κυρίως τα παιδιά μας τι είχαμε, τι έχουμε, τι χάσαμε και τι μας πρέπει. Θα κάνω μία ανοίξη για την παιδεία στο τέλος.
δείξατε πριν το χάρτη του πόντου. Στη μέση του πόντου, του χάρτη, τι υπάρχει? Υπάρχει Παναγία. Λοιπόν, την εποχή του Σουλεϊμάν, του γενοκτόνου μας και όχι του μεγαλοπρεπούς, που δυστυχώς, όπως είπα και πριν, ένα εκατομμύριο Έλληνες έχασαν τη ζωή τους τη δεκαετία της Επανάστασης του 1921, το 1/3 περίπου των Ελλήνων, για να μην ξανάρθει ο Σουλεϊμάν και οι ορδές των αγαρινών μέσα στα σπίτια μας. Και εμείς τους επαναφέρουμε δόξη και τιμή. Και δυστυχώς αυτές που πρωτοστατούν είναι δυστυχώς οι γιαγιάδες. Χάσαμε τις γιαγιάδες μας. Στα μέσα της δεκαετίας του αιώνα του 16ου, γύρω στο 1560, ένας Γάλλος περιηγητής γυρίζει στην Ελλάδα, Μικρά Ασία, και βλέπει, γυρνώντας την πατρίδα του, ήταν οι Ιησουίτες μάλιστα αυτός, Ρισάρτ ονόματι, το κείμενο βρίσκεται στην ιστορία του ελληνικού έθνους της εκδοτικής Αθηνών, έγραψε κάτι. Πολλές φορές απορώ πως κατόρθωσε να επιβιώσει η χριστιανική πίστη στην Τουρκία και πως υπάρχουν στην Ελλάδα σήμερα και στη Μικρά Ασία 1.200.000 Ορθόδοξοι. Έτσι τόσο τους είχε μετρήσει. Και να σκεφτεί κανείς ότι ουδέποτε από την εποχή του Νέρονος, του Διομητιανού και του Διοκλητιανού έχει υποστεί ο χριστιανισμός διωγμούς σκληρότερους από αυτούς που αντιμετωπίζει σήμερα η Ανατολική Εκκλησία. Και όμως την εποχή δηλαδή του Σουλεϊμάν ήταν χειρότερη η διωγμή από τον Νέρονος. Δείτε αυτό που παρουσιάζουν, τα βοθροκάναλα. Κι όμως οι Έλληνες είναι ευτυχισμένοι που παραμένουν χριστιανοί. Νομίζω πως αυτό οφείλεται στη λατρεία που τρέχουν στην Παναγία. Σε όλα τα σπίτια βλέπεις εικόνες της Παναγίας. Είναι ο φρουρός ή καλύτερα η νοικοκυρά του σπιτιού. Σε αυτή την εικόνα στρέφουν το βλέμμα όταν τους συμβεί κάτι κακό, οικετεύοντας τη βοήθειά της. Σε αυτήν απευθύνονται για να ευχαριστήσουν τον Θεό, αν με τη δική της μεσολάβηση έρθει κάτι καλό στο σπιτικό τους. Ο ίδιος διαπίστωσα με πόση φυσικότητα, με πόση ευλωτία και συγκίνηση μιλούν στις οικογενειακές τους κουβέντες για αυτήν τη Βασίλισσα των Ουρανών. Θαύμα της Παναγίας μας ήταν το 21. Θαύμα της Παναγίας μας ήταν η επιβίωσή μας και των Ποντίων και των Θρακιωτών και όλων των Ρωμιών τα 400-500 χρόνια της σκλαβιάς. Ας το χωνέψουν όλοι αυτό. Θα κλείσω με ένα γεγονός. Το διηγούμε πρόσφατα και στους μαθητές μου, έκανα την έξοδο του Μεσολογγίου, αν και η κουβέντα είναι για τον Πόντο, αλλά είπαμε όλοι οι Ρωμιοί είμαστε. Ξέρετε, αυτή η κυρία Ρεπούση από τις τελευταίες μαγαρισκές που εκτόξευσε, είναι ότι κακώς γίνονται αναπαραστάσεις, αφορμόμενοι από την αναπαράσταση της απελευθέρωσης της Θεσσαλονίκης. Δεν πρέπει να γίνονται ούτε παρελάσεις ούτε αναπαραστάσεις, αυτά είναι εθνικιστικά kits. Και μεταξύ αυτών που την ενοχλούν είναι ότι γίνεται αναπαράσταση της εξόδου. Κάθε χρόνο του Σαββάτου του Λαζάρου προς Βαΐων, στη Μεσολόγγη γίνεται η αναπαράσταση του γεγονότος αυτού, ίσως του πιο ερωικού γεγονότος ελληνικής ιστορίας, ίσως. Και είπε η κυρία, θύχτηκε, τι είναι αυτά τα εθνικιστικά κίτς, γινόμαστε ρεζίλοι στην Ευρώπη, στον κόσμο, η αποθέωση του γρεκυλισμού και της προδοσίας. Λοιπόν, σε ένα βιβλίο αρκετά παλιό, με τίτλο «Το Μεσολόγγι, η ερμηνεία της εξόδου», ενός συγγραφέα ονόματι Νίκου Βούλγαρη, περιγράφονται, σας τα παρουσιάζω σύντομα και τελειώνω, το εξής. Στις 11 Απριλίου του 1826 γίνεται το τελευταίο συμβούλιο, το συμβούλιο του θανάτου. Την επόμενη μέρα το Βαΐων έγινε έξοδος. Όλοι είναι αποθαρρυμένοι, κατηφείς, φοβισμένοι, όλοι οι δρόμοι έχουν κλειστεί. Δεν υπάρχει πουθενά διέξοδος. Τούρκοι και Αιγύπτιοι χτυπούν το ένδοξο καλυβάκι του Σολομού. Στο Συμβούλιο, επαναλαμβάνω, όλοι είναι απογοητευμένοι. Εκείνη τη στιγμή πετάγεται ο ήρωας Ραζικότσικας, Θανάσης Ραζικότσικας, αγωνιστής, έπεσε κατά την έξοδο και λέει, υπάρχει δρόμος, ωραία. Και σήμερα έτσι λέμε. Όλα τα βλέπουμε μαύρα. Έχουν απλωθεί σάβανα πάνω από την πατρίδα μας. Υπάρχει δρόμος, ωραία. Ποιος είναι καπετάνιε και δεν μας το λες και μας κρατάς τόση ώρα στην αγωνία? Και είπε αυτή την ωραία φράση που την επανέλαβα και στους μαθητές μου. Είναι ο δρόμος του Θεού.
αυτό τον δρόμο να πάρουμε και έτσι θα σωθούμε. Και εγώ επαναλαμβάνω σήμερα, κλείνοντας την κουβέντα μου, ο δρόμος του Θεού είναι αυτός που θα μας σώσει. Και όσοι κατάλαβαν, κατάλαβαν. Είναι ο δρόμος της Ορθοδοξίας και ο δρόμος της αγάπης προς την πατρίδα μας. Η πατρίδα μας είναι η μάνα μας. Όταν η μάνα μας φτωχαίνει, την παίρνουμε αγκαλιά. Δεν τη φτύνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Βεβαίως. Είπα άλλωστε προηγουμένως. Δάσκαλε, δύο λεφτά να τελειώσουμε. Είπα προηγουμένως, καταρχήν θέλω να ευχαριστήσουμε τον δάσκαλο θεολόγο, τον Δημήτριο τον Ατσιό. Το λέω Δημήτριο γιατί είναι και μικρότερός μου, αλλά τον έχω παρακολουθήσει πολλές φορές πόσο μάγιο πάχημος είναι. Βεβαίως τώρα ζωντανά σήμερα εδώ απέδειξε για άλλη μια φορά ότι λείπουν τέτοιοι δάσκαλοι. Εγώ έτσι που βλέποντας τον Δημήτριο σκεφτόμουν αν ήταν στην εποχή του 21 σίγουρα θα ήταν ένας Ρήγας Φεραίος, αλλά είναι απαραίτητο σήμερα να υπάρχουν τέτοιοι Ρήγοι Φεραίοι. Λοιπόν, είναι λίγοι. Παρακαλώ στο κοινό, όποιος θέλει να κάνει κάποιες ερωτήσεις πάνω σε αυτά που υπόθηκαν όλα και να απαντήσει ο δάσκαλος εδώ, γιατί νομίζω ότι όλοι είμαστε προβληματισμένοι με αυτά που ακούσαμε. Δεν ξέρω από εδώ αν θα φύγουμε ακόμα πιο προβληματισμένοι και τι πρέπει να κάνουμε για να διορθωθεί αυτή η κατάσταση. Λοιπόν, Παναγιώτη, θέλεις κάτι να ρωτήσεις? Παρακαλώ. Θα ήθελα να μας πεις, σε παρακαλώ, σαν δάσκαλος που είσαι, πέραν αυτό το κειμένο όλο, ο δάσκαλος μέσα στην τάξη έχει την ευχαίρεια να τα παρακάμψει, να βάλει δικά του και να μιλήσει διαφορετικά? Σαφώς. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση. Από τη δεύτερη ή μετά? Απαντήθηκε η πρώτη. Έχει δικαίωμα. Εγώ δηλώνω, δεν κάνω αυτά τα κείμενα. Δεν κάνω καθόλου τα επιλία, κάνω δικά μου πράγματα. Δεν φοβάμαι τίποτα. Όχι, δεν το παίζω καμπός. Όταν μου πειράζουν πατρίδα και θρησκεία, θα μιλήσω, θα ανεπίσω και ό,τι θέλω να σου κάνω. Υπογραφή στρατηγός Μακρυγιάννης. Διδάσκω αυτά τα οποία έχουν πετάξει έξω από τα επιλία. Δηλαδή είναι δυνατόν να διδάξω εγώ τον Παραμά, να διδάξω τον Σολομό, τον Κάλβο και να δει κάποιο ο σχολικός σύμβουλος και να μην γιατί διδάσει τον Κάλβο, θα τον βγάλω σε εφημερίδα και τον ξετινάξω. Δηλαδή δεν τρεπόμαστε για τις συνταγές μαγειρικής και θα φοβάται ο δάσκαλος αν διδάξει τα κείμενα της ελευθερίας? Εκεί καταντήσαμε. Αυτοί να φοβούν. Εγώ προσκαλώ γονείς πάντοτε, πάρτε το κείμενο που λέει για την παιδεραστία και πάτε στους αγγελείς. Τι κάνεστε? Άρα φταίνει και ο γονείς. Βεβαίως φταίνει ο γονείς. Όταν τα, με συγχωρείτε κυρία μου, όταν τα μήλα είναι ξινά, αυτό το λέει ο Άγιος Κοσμάς του Ρώσου. Δεν φταίνε τα μήλα, φταίνε οι μηλιές. Οι μηλιές είναι οι γονείς και οι δάσκαλοι. Εμείς οι μηλιές είμαστε πικρές και ξινές και βγαίνουν τα παιδιά μας έτσι. Η εύκολη λύση είναι τι νεολαία έχουμε. Τι νεολαία έχουμε? Αυτό που το λέει δεν ξέρει τι γίνεται. Είναι εκτός τόπου και χρόνου. Εσύ τι είσαι? Τελείωσε, Παναγιώτη. Μια ακόμα ρώτησα. Παρακαλώ, ναι. Πριν από μερικές μέρες ένας κομματικός χώρος, δεν χρειάζεται με το όνομά του, είπε ότι η σύνδεση 25 Μαρτίου και Επανάσταση ήταν ψευδής και το 1938 καθιερώθηκε αυτό. Γιατί είχε ξεκινήσει αλλού στην Καλαμάτα, αλλού στη Σπάρτη, αλλού. Πώς συνδέεται, σε παρακαλώ πολύ, πες μας, εξήγησέ μας, 25 Μαρτίου με την Επανάσταση, με την κήρυξη Επανάσταση? Ωραία. Πρώτον, έχουμε μαρτυρία του Κολοκοτρώνη, ο οποίος γράφει στα απομνημονεύματα τα οποία τα κατέγραψε ο Τερτσέτης, ότι ορίστηκε 25 Μαρτίου, η μέρα του Ευαγγελισμού, ως έναντι της Επανάστασης. Πρώτον, δηλαδή, η μαρτυρία του Κολοκοτρώνη είναι πιο αξιόπιστη από το πάνω. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να το πω, είναι το πάνω. Έτσι είναι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν έχω κατονομάζω. Και δεύτερον, το δημοτικό τραγούδι που σας διάβασα στην αρχή. Χαρά που το έχουν τα βουνά, τα κάστρα, περηφάνεια, γιατί γιορτάζει η Παναγιά, γιορτάζει και η πατρίδα. Να βλέπεις διάκους με σπαθιά, παπάδες με ντουφέκια, να βλέπεις και τον Γερμανό της Πάτρας στον Δεσπότη, πώς ευλογάει τάρματα και φιέται τους λεβέντες. Δημοτικό τραγούδι. Υπάρχει πιο αξιόπιστη μαρτυρία? Την ημέρα που γιορτάζει η Παναγιά, αγαπητέ Παναγιώτη, γιορτάζει και η πατρίδα, ένας δεσπότης της Πάτρας, ο παλαιό πατρό Γερμανό, ευλογάει τους λεβέντες και φιέται. Τι χρειάζεται μαρτύρων? Υπάρχουν κι άλλα μαρτύρων έχουμε. Άμα στοχάζεσαι και αναστοχάζεσαι πώς θα βλάψεις την πατρίδα μετά από 200 χρόνια, βρίσκεις τρόπο. Η άλλη μιλούσε για συνοστισμό στο λιμάνι της Μύρνης.
και ζουν ακόμη άνθρωποι που άκουσαν τις γιαγιάδες και τους παππούδες να τους λένε τι τράβηξαν και πόσοι έμειναν εκεί, πόσοι άφησαν τα κόκαλά τους. Και ψήφισαν όμως. Βεβαίως δεν ψήφισαν κάποιοι. Τι να κάνουμε. Βεβαίως υπάρχει μια παροιμία, την πω, με συγχωρείτε, ανεβαίνει, αλλά όσο ψηλότερα πηδάει η μαϊμού, τόσο περισσότερο φαίνεται ο κόλος, σου λένε. Έτσι. Ανεβαίνει, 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 θα πέσει. Γιατί τώρα την προσέχουν. Όλοι ακούν αυτά που λέει και κάποια στιγμή υπάρχουν και πνευματικοί νόμοι που έλεγε ο Γιώργος Παΐσιος. Τόσα χρόνια φτύνει την πατρίδα, φτύνει την πίστη. Όχι ότι δεν θέλουμε την τιμωρία κανενός. Εννοείται. Δεν είμαστε νησίκακοι άνθρωποι. Αλλά φτάνει. Τόση προδοσία φτάνει. Θέλει να ρωτήσει κάποιος άλλος κάτι. Πολύ. Γιατί μου στο σχολείο και λέγαμε τα στιχάκια. Τι, τέσσερα στιχάκια πόσα. Γιατί δεν ήμουν τις λέξεις. Στον εθνικό ύμνο στο σχολείο. Τι να σας απαντήσω. Δύο λέξεις λένε, τίποτα άλλο. Σκεφτείτε τι πέρασε η πατρίδα μας από το 1974 και δεύτερο. Δεν θα μιλήσω για άλλα. Εγώ τότε δεν θυμάμαι τα προηγούμενα. Τι προηγήθηκε, πόση τόνια αποχάβνωσης έπεσαν πάνω στην πατρίδα μας και εμείς πώς τα δεχόμασταν. Η κρίση έχει διαφορετική ανάγνωση. Τι σημαίνει η λέξη κρίση, ξέρετε. Η λέξη κρίση σημαίνει και δίκη. Στο Ευαγγέλιο διαβάζουμε «Νη καιρός κρίσεως εστί». Δικάζεται ή καταδικάζεται ένα ολόκληρο σύστημα. Ποιο είναι αυτό το σύστημα? Το φάγουμε, πίωμε, αύριο γάρα αποδύσκουμε. Είχαμε κοιμηθεί όλοι, αποκοιμηθεί. Και ήρθε η ώρα να καταδικαστεί αυτό το πράγμα. Δεν επιχαίρω, για όνομα του Θεού. Χάνονται άνθρωποι. Ορίστε. Μια απλή ερώτηση στην κρίση σας. Κρίση εδώ, κρίση και στην Κύπρο. Βγήκε ο Αρχιεπίσκοπος της Κύπρου και ανέφερε αυτά που ανέφερε να δώσει την περιουσία στο κράτος που έχει πρόβλημα. Στην Ελλάδα δεν βλέπαμε τίποτα αντίστοιχο. Τουλάχιστον δεν ξέρω, διαψεύστε. Ο Αρχιεπίσκοπος της Ελλάδας πήγε και έκανε υπουργικά συμβούλια με τον. Θέλω να μου μετά την κρίση σας. Γιατί αυτή η διαφορά? Λοιπόν, στην διαφορά. Διαφορά προσώπου. Πρώτον και δεύτερον, οι εκκλησίες στην Κύπρο δεν έχουν πολλούς τύπου Ρεπούση ή Τατσόπουλου ή τα άλλα τα προδοταριά τα οποία έχουν σαπίσει στο λαό. Η εκκλησία της Κύπρου είναι αθναρχούσα. Την εκκλησία τη σέβονται περισσότερο στην Κύπρο και επειδή έχω και τον δίπλα τον εχθρό, οι άνθρωποι πιστεύουν περισσότερο επειδή έχω πάει στην Κύπρο. Εμείς εδώ έχουμε χάσει, θεωρήθηκε η πίστη ότι είναι εθνικισμός, ότι είναι σκοταδισμός. Εγώ πολλές φορές το έχω ακούσει αυτό. Τι δάσκαλο, αυτό σκοταδιστή. Έρχονται μερικοί. Πώς εμπιστεύονται οι γονείς σε αυτό το δάσκαλο? Γιατί? Επειδή μιλάω για πίστη και πατρίδα. Ο Αρχιεπίσκοπος της Ελλάδος δυστυχώς είναι υστερή έναντι των εξελίξεων. Όχι μόνο ο Αρχιεπίσκοπος. Η ιεραρχία. Πλην λαμπρών εξαιρέσεων. Δεν γενικοποιούμε. Δεν γενικοποιούμε. Αλλά έχει πνευματικούς, έχει ανθρώπους ιερείς που κάνουν θαυμάσιο έργο. Αλλά επίσης είναι ηγεσία. Ναι, έτσι. Ο Κολοκοτρώνης, αγαπητέ μου, όταν λέει το εξής, ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Εμείς, αν δεν είμαι θα τρελή, θα κάνουμε την Επανάσταση. Δηλαδή και την Επανάσταση του 21. Κάποιοι τρελοί δεν ξεκίνησαν. Ο περισσότερος, αυτό είναι το λέει ο Γιώργος Μωριά. Και στην Ελλάδα και στην Ιεραρχία αυτό σημαίνει. Ένας, δύο είναι οι τρελοί, εντός εισαγωγικών η λέξη. Όλοι οι άλλοι είναι γονατισμένοι. Στην εξουσία. Πώς εξηγείται το γεγονός ότι υπάρχουν άτομα τα οποία θέλουν να καταργήσουν τις παρελάσεις? Αναφέρομαι στην 28 Ιουλίου και στην 25 Μαρτίου που. Εντάσσονται σε όλο αυτό το. Κοιτάξτε να δείτε. Αν καταλάβατε, το σχέδιο είναι όλων, για όλους τους λαούς της γης, όχι μόνο για μας τους Έλληνες, να χαθεί η εθνική ταυτότητα. Να γίνουμε ένας σκυλός. Τι να κάνουμε, να μοιραζόμαστε τη ζωή μας μεταξύ δύο συσκευών, του ψυγείου και της τηλεόρασης. Να βλέπουμε και να τρώμε. Να βλέπουμε και να τρώμε. Αυτό μας θέλουν. Ζώα, γι' αυτό μας είναι καταναλωτές. Δεν μας λένε ούτε καν πολίτες. Ο άνθρωπος όμως για να χάσει την ταυτότητά του, τι πρέπει να χάσει πρώτα? Την πίστη του, ποια είναι αυτή, τη γλώσσα του και ό,τι θυμίζει την ιστορία του. Ή οι παρελάσεις είναι υπενθύμηση φιλοπατρίας. Οι παρελάσεις γιατί γίνονται? Για τη σημαία, μπροστά πάει η σημαία. Δεν παρελάβουμε για το σημαιοφόρο. Η σημαία είναι αυτή που οδηγεί κάθε σχολείο. Και η σημαία τι συμβολίζει? Από τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά. Τους εθνικούς αγώνες. Γιατί ήταν οι εθνικοί αγώνες για ελευθερία? Ποια ελευθερία? Εγώ σας είπα πριν ότι μιλάμε για κατοχή. Άρα πρέπει να γονατίσετε. Κρύψτε ό,τι θυμίζει τη λέξη ελευθερία. Ειρήνη. Ποια ειρήνη? Το πρότυπο του Έλληνα ήταν ποτέ η ειρήνη? Όχι. Πρώτα ελευθερία και μετά ειρήνη. Διαφωνεί κανείς?
μέσα σχολεία. Ειρήνη, ειρήνη, ειρήνη. Δεν θέλω ειρήνη. Πρώτα την ελευθερία δώσαμε. Και μετά έρχεται και η ειρήνη. Και ο Έλληνας, ο σκλαβωμένος Έλληνας, σε ειρήνη βρισκόταν. Αλλά δεν είχε τη ελευθερία του.